Γεια σας, με λένε Ανδρέα και σήμερα θα ήθελα να κάνω ένα βιντεάκι, ελπίζω γρήγορο, για κάτι το οποίο αντιμετωπίζω από την αρχή που έχω μπει στο χόμπι και ξέρω ίσως να φανεί λίγο παράξενο, αλλά πρώτα απ' όλα να πω κάτι έτσι πιο διαφορετικό. Ξεκίνησα στο χόμπι χωρίς να είμαι σε κάποιο group. Η μόνη μου βοήθεια ήταν το Google και το YouTube. Τίποτα. Αυτά τα δύο πράγματα. Για να μάθω δηλαδή οτιδήποτε θέλω να μάθω το χόμπι, δεν είχα κάποιον να μου μιλήσει, δεν είχα κάποιον να μου πει κάτι, δεν είχα Facebook, δεν είχα εμένα για το κανάλι. Δηλαδή δεν υπήρχε αυτό εδώ, δεν υπήρχε εγώ να μπορέσω να έχω κάποιο βίντεο στα ελληνικά ή τέλος πάντων ξένο ή οτιδήποτε για να μου πει για το χόμπι. Λοιπόν, άρα τι έκανα, έγραφα στο Google τι θέλω να μάθω, τι με ενδιαφέρει. Πολλοί κόσμος γράφει κατευθείαν στη σελίδα, οπουδήποτε, σε κάποιο group, οπουδήποτε, κάτι το οποίο μπορεί σε ένα δευτερόλεπτο να βρει την απάντηση από το Google. Για μένα, η δική μου άποψη, αν δεν βρει την πληροφορία στο κανάλι, έτσι, ή σε κάποιο άλλο κανάλι τέλος πάντων, πριν ρωτήσετε το οτιδήποτε, για να είναι πολύ γρήγορα σας, είναι να το γράψετε εδώ. Και δεν είναι ανάγκη να το γράφετε είτε στα αγγλικά είτε στα ελληνικά, ακόμα και οποιαδήποτε, ό,τι και να το γράψετε, η πληροφορία θα βγει. Δηλαδή, το πιο απλό, how, να το γράψουμε στα αγγλικά, γιατί είναι λίγο πιο απλό. How to bind ELRS. Λοιπόν, ξεκινάει και βγαίνει ο κατάλογος. Και όπως βλέπετε εδώ, λέει ακριβώς, βοηθάει, βίντεο, τα πάντα. Barwell, Oscar Liang πρώτος, το site του Express LRS. Αυτό ισχύει για οποιαδήποτε πληροφορία. Οτιδήποτε και αν θέλετε να ψάξετε, κουγκλάρετε το πρώτα. Δηλαδή, να ρωτάτε αυτό που ρωτάνε και οι υπόλοιποι. Πληρώνουμε τελωνείο αν το παραγγείλουμε την Ευρώπη? Όχι. Αν το γράψετε, την ερώτηση την κάνετε εδώ, αυτόματα θα σας πει όχι. Δηλαδή είναι για μένα πολύ πιο γρήγορο και εύκολο να το γκουγκλάρετε πρώτα, και αν φυσικά μπερδευτείτε ή δεν βγάλετε άκρη, τότε ναι, φυσικά να ρωτήσετε, να σας πούμε πάνω πληροφορίες, να βοηθηθείτε, αλλά κάντε αυτό το πράγμα, είναι πολύ προτιμότερο για σας. Ή ακόμα πιο καλύτερα, επειδή πολλοί κόσμος, ειδικά όχι μόνο στο EPV και σε άλλα πράγματα που έχουν manual, διαβάστε το manual, κατεβάστε το. Δηλαδή έχω ακούσει ερωτήσεις οι οποίες είναι στην πρώτη σελίδα. Όλα αυτά είναι γιατί είναι ένα χόμπι φυσικά, έτσι, αλλά επειδή είναι χόμπι, προϋποθέτει ότι θα ψαχνόμαστε και λίγο και μόνοι μας. Γι' αυτό υπάρχουν τα βίντεο φυσικά, έτσι, καμία αντίρρηση, γι' αυτό υπάρχουν και τα group τώρα να βοηθάει ο κόσμος, γι' αυτό είμαστε και εμείς να βοηθάμε, αλλά όταν ξεκινάς και δεν ξέρεις καν τι είναι ψηφιακό ή αναλογικό, έτσι, μπορείς να το γράψεις ή μπορεί να πεις τι είναι FPV. FPV. Λοιπόν, ακόμα και αυτό. Εντάξει, δεν είμαι εγώ εκεί μέσα. Λοιπόν, αλλά υπάρχει τρόπος. Για μένα δηλαδή, ακόμα παρόλο που έχω το κανάλι, προτιμότερο είναι πρώτα να το γράψω, να σιγουρευτώ, να δω, να πάρω μια ιδέα περί τίνος πρόκειται και μετά να ψάξω και στο Facebook ή οπουδήποτε αλλού να ρωτήσω πληροφορίες. Αυτό ήθελα να πω, γιατί βλέπω πολύ κόσμο που ρωτάει πρώτα και μετά ψάχνει. Ψάξτε το πρώτα λίγο και μετά ρωτήστε. Είναι πολύ πιο εύκολο για σας να κατανοήσετε μετά τι σας λένε, διότι όταν μπαίνετε στα group και ρωτάτε κάποια ζητήματα όπως είναι ψηφιακό αναλογικό, οι άλλοι θεωρούν ότι τα ξέρετε αυτά που ρωτάτε ή έχετε μια ιδέα. Και μετά φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, σας δίνουν απαντήσεις οι οποίες μπερδεύουν ακόμα περισσότερο εσάς και βγάζετε άκρη. Λοιπόν, για μένα λοιπόν, πρώτα απ' όλα κάνετε ένα search, δεν βγάζετε άκρη
και μετά ρωτάτε τους υπόλοιπους. Ξέρω, μπορεί να φαίνεται λίγο άσχημο, δεν ξέρω αν προσβάλα κάποιον, συγγνώμη, αλλά δεν έχω τέτοια πρόθεση, αλλά για μένα θέλω να το πω και θέλω να το αναφέρω και στο κανάλι μου για να ξέρει ο κόσμος ότι είναι προτιμότερο να κάνεις ένα search. Όπως και στα group όταν μπαίνετε υπάρχει search να δείτε η ερώτηση που κάνετε ποιος άλλος την έχει κάνει. Είναι σίγουρο ότι κάποιος άλλος την έχει κάνει, είναι σίγουρο ότι κάπου έχει πάρει ήδη απάντηση, γι' αυτό καλό είναι να ψαχνόμαστε και λίγο μόνοι μας και μετά να μπαίνουμε και να ρωτάμε και να λέμε. Είναι πολύ πιο εύκολο για σας και να παίρνετε μετά και συγκεκριμένες απαντήσεις, ώστε να είσαστε και πιο άνετοι και να καταλαβαίνετε περισσότερο σε τι ακριβώς θέλετε να μάθετε. Αυτά ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι άλλο θέλετε να μου πείτε μπορείτε κάτω στα σχόλια. Γεια σας.